Λοιπόν, τρία σημαντικά πράγματα γίνανε σε αυτή την πόλη. Η μάχη της Πύδνας το 168 π.Χ. με τους Ρωμαίους, που χάσανε πρώτη φορά, έχασε η Μακεδονική φάλαγγα εδώ πέρα σε αυτή τη μάχη και χάνουν οι Μακεδόνες και σταματάει η Βόρεια Ελλάδα να είναι ελληνική και ξεκινάνε οι Ρωμαίοι προς τα κάτω. Ακόμα μια μάχη στην Κόρινθο το 144 και σταματάμε σαν Ελλάδα, γινόμαστε επαρχία της Ρώμης και αρχινάει η Ρωμαϊκή περίοδο. Όταν κυριεύσαν οι Έλληνες, οι Ρωμαίοι αυτή την πόλη, τα λάφυρα που πήραν από εδώ, 3 μέρες και 3 νύχτες τα εκθέτανε στη Ρώμη. Τόσο σημαντικά και τόσο πολλά πράγματα πήρανε. Και για 100 χρόνια απαλλάξαν αυτή την πόλη να πληρώνει φόρους. Εντάξει. Το δεύτερο είναι ο Κάσανδρος, ο στρατηγός του Αλέξανδρου, σκότωσε τη μάνα του Αλέξανδρου εδώ πέρα. Μετά το θάνατο του Αλέξανδρου, οι στρατηγοί του χωρίσαν την επικράτεια του Αλέξανδρου. Ο Κάσανδρος πήρε τη Μακεδονία. Η Ολυμπιάδα ήθελε αυτή να ορίσει το διάδοχο του Μακεδονικού θρόνου. Ο Κάσανδρος του διατάζει του στρατιώτες να του σκοτώσουν. Οι στρατιώτες του σέβονται σαν μάνα του Αλέξανδρου να αφήνουν να διαφύγει. Έρχεται αυτή ο Χειρόνης σε αυτή την πόλη και θέλει να φύγει με το καράβι. Αλλά την προλάβανε οι συγγενείς από αυτούς που σκότωνε αυτή όταν ήταν βασίλισσα και τη σκοτώσαν αυτή με λιθοβολισμό, λένε, και τη θάψανε σαν ασέμεντη γυναίκα. Γι' αυτό δεν έχουν βρει τον τάφο της ακόμα ή τον έχουν βρει και δεν ξέρω αν είναι δικό τους. Πάντως, ο τάφος της Ολυμπιάδας δεν υπάρχει. Και το τρίτο είναι που πέρασε ο Απόστολος Παύλος από εδώ, όταν έκανε τη βόρεια διαδρομή στην Ελλάδα, μετά τη Βέρεια, κυνηγημένος έρχεται από εδώ, παίρνει το καράβι και κάνει την νότια διαδρομή στην Ελλάδα, Αθήνα, Κόρινθο, νησιά κτλ. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά πράγματα σε αυτή την πόλη. Λιμάνι των Μακεδόνων, στρατηγικό σημείο και η πρώτη επισκοπή στο νομό Πιερίας, ας το πούμε έτσι. Τα ωραία τα σημερινά εκεί της εποχής. Από ποιον είχαμε την τιμή να μάθουμε όλα αυτές τις λεπτομέρειες και την ιστορία? Εγώ ονομάζομαι Θανάσης. Είμαι υπάλληλος της Ενάτης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων της Θεσσαλονίκης, όπου και ανήκει και ο χώρος. Η δουλειά μου δεν είναι να ξαναγώ για να ενημερώνω τον κόσμο, η δουλειά μου είναι να το καθαρίζω και να προσέχω τον κόσμο. Τώρα αυτό έγινε έξτρα, γι' αυτό δεν έγινε και τόσο καλά. Μια χαρά έγινε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.